σου. Οδήγα πιο δεξιά, μένεις μες στη μέση της στράτας. Και οδήγα πιο καλά, ζάλισες με. Βαρέθηκα όπου πάω να σε κουβαλώ μητά μου. Γιατί, καμίς τίποτε κρυφόν και φάσαμε το μαθό. Πότε να σταματήσεις να ανακατώνεσαι μέσα στις κουβέντες των άλλων. Μπορεί να αποφασίσουν οι άλλοι να βάλουν νουν. Αν πάλα τι ούλησω σου στον ένα. Και με νομίζω ότι δεν ξέρω και σου είναι που κρυφκείς. Να που ξέρεις. Έλα, Κολόα. Έχω ένα μυστικό που τη ζωή σου θα αλλάξει. Για πρώτη μου φορά με πλημμυρίζει χαρά. Τον πάτησες! Έτσι λύσες το ράμα που ενώνουν σου. Εγώ φταίω. Δημητρό, θα αρχίσεις οι κελές σου. Πού πάει και εσύ ρε γαρέ, θόρυς ο μπρος σου. Εγώ ξέρω εσύ ουβέρα μπάλατη. Θόρυς την ταπέλα. Και από πάνω, άκουσες τον Κίκα, αφού δεν έκαμε σάλτ. Και δεν έκαμε λακτρά. Δεν είναι σου βγαίνει στον μπρος και χώρες πίσω. Να φέρουμε το τσαόσι να μετρήσει. Ρε ξεφύγε από μπρος μου, γιατί αν με πιέμεναν η πελάρα μου, να σου την καπλατήσω. Ποιον να είναι καπλατήσει, ρε. Μισίον τζα. Μίλησε και σπλινιάρες. Και δεν με σπινιάρε. Κοντοπίχαμι. Λειψιμιέ. Κομπάρσα. Ατάλαντε. Ξαθή. Ιστάρκε. Κι όλοι μαύρε. Γεια. Χαιρετούμε. Καρακάξα. Στρούθο. Έλα εσύ.